Ναι, γεια σας. Γεια σας. Λέγομαι Μαντό. Πώς? Λέγομαι Μαντό. Μαντό. Ναι. Κάνουμε μια ομάδα. Εμείς από τους πρόποδες της γης. Μας είχε συγκινήσει μια εποχή. Δεκαετία ολόκληρη. Λοιπόν, κάνουμε μια προσπάθεια όλοι μαζί. Δεν θυμάμαι κι άλλο τραγούδι της. Ναι. Πιο μέτρια καριέρα δεν έχει γίνει. Και στέλνουμε μηνύματα και mail και Ναι. θα θέλαμε τη βοήθειά σας για τις 4 Ιουλίου να μην βάλει κανένας βενζίνη. 4 Ιουλίου μέχρι τις 4. Όχι, για τις 4 Ιουλίου, Στις 4 Ιουλίου. ναι, να μην βάλει κανένας βενζίνη. Γιατί? Για προσπάθεια αμείωσης. Και τι θα κάνουμε μέρα της ανεξαρτησίας από τη βενζίνη? Ναι, είναι μια πολύ καλή μέρα και στη Μαδιακή. Α, είστε από κάποιο φορέα? Όχι, είμαστε ανεξαρτήτου χρώματος. Ιδιώτες? Ιδιώτες, ναι. Είστε αυτό που λέει το τραγούδι «Η ιδιώτησα, είσαι μια αρχόντισσα». Αυτό. «Η ιδιώτησα». Είσαι μια αρχόντισσα, όνειρα τρελά Ιδιώτησα. κάνω στη ζωή πολλά. Γεια σας, Καΐ. Ναι. Ήθελα να κάνω μια καταγγελία. Ναι, παρακαλώ. Ήμουνα τώρα στο ferry boat. Να. Ποιο φεριμπότ? Σε ferry boat ήμουνα και γίναγα από Σαλαμίνα. Από τα παλούκια. Ναι. Και, Ωραία που είναι στα παλούκια. και στη θάλασσα μεταξύ Περάματος και Σαλαμίνας κάποιο πλοίο πρέπει να έχει ρίξει λάδια, πετρέλαια. Γίνεται ένας πανικός από λάδι και πετρέλαιο. Λάδι και παλούκια. Α, θέλω Σαλαμίνα. Ο σταθμός σας είναι ευαισθητοποιημένος σε αυτά τα περιβαλλοντολογικά. Πολύ. Αν μπορείτε να κάνετε μια παρέμβαση. Μας αρέσει και ο συνδυασμός. Παλούκι λάδι, Σαλαμίνα. Λοιπόν.